Γιάννης Πανούσης, υποψήφιος βουλευτής Α Αθήνας. Ο Γιάννης Πανούσης είναι καθηγητής εγκληματολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθήνας. Πρώην πρίτανης στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Επίτιμος δημότης Κομοτηνής και Ορεστιάδας. Πρόεδρος και μέλος δεκάδων επιστημονικών, κοινωνικών, εκπαιδευτικών και πολιτιστικών φορέων. Συγγραφέας εκατοντάδων άρθρων και δεκάδων βιβλίων. Αρθογράφος σε πολλές εφημερίδες. Γιάννης Πανούσης, υποψήφιος βουλευτής Α Αθήνας. Είμαστε έτοιμοι, με πρόγραμμα και απαντήσεις. Η ελληνική κρίση έχει πολιτικά χαρακτηριστικά, οικονομικά χαρακτηριστικά, αλλά και κοινωνικά χαρακτηριστικά. Το σύστημα αξιών μας έχει προβλήματα. Για να την υπερβούμε λοιπόν αυτή την κρίση, πρέπει να αλλάξουμε το πολιτικό σύστημα που είναι αναξιόπιστο. Θα πρέπει οι θεσμοί, το κράτος, η δημόσια διοίκηση να λειτουργήσουν υπέρ του πολίτη. Θα πρέπει να κάνουμε σημαντικές αλλαγές και στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Γιατί δυστυχώς η κουλτούρα της μεταπολίτευσης εμπεριείχε στοιχεία διαφθοράς, ανομίας, ατιμωρησίας. Η κουλτούρα της Ελλάδας, της όριμης μετά την κρίση, πρέπει να εμπεριέχει στοιχεία ορίων, κανόνων, κοινωνικής συνοχής και κυρίως ευθύνης. Άρα λοιπόν έχουμε το σχέδιο της εθνικής επιβίωσης μαζί με τους Έλληνες και τον ελληνισμό και κυρίως με κέντρο τους νέους. Θα πρέπει λοιπόν η δημοκρατική αριστερά να αποδείξει και θα αποδείξει ότι είναι ένας αστερισμός στο νέο στερέωμα του ουρανού της αισιοδοξίας μιας Ελλάδας δηλαδή που μας πληγώνει, που την πληγώνουμε αλλά που δεν πέφτει ποτέ κάτω. Άρα λοιπόν μέσα σε ένα παγκόσμιο περιβάλλον, σε μια Ευρώπη που αλλιώς τι θέλαμε, αλλιώς γίνεται, αλλά δεν τη φοβόμαστε, θα φτιάξουμε εμείς την Ελλάδα του μέλλοντός μας. Έχουμε τον τρόπο, έχουμε τα μέσα, έχουμε την ιστορία μας, τα πνευματικά μας εργαλεία, την παιδεία μας και το δυναμισμό του Έλληνα. Ο Έλληνας είναι παντού στον κόσμο. Μπορεί από παντού να βοηθήσει αυτή τη χώρα. Άρα σε εμάς εναπόκειται να δείξουμε και να αποδείξουμε ότι ούτε με το φόβο, ούτε με την οργή, ούτε με το μόνιμο θυμό φτιάχνεται το μέλλον. Φτιάχνεται με αισιοδοξία, με ελπίδα, με δημιουργία και κυρίως με ευθύνη. Και θα έλεγα με συνευθύνη.